Λέγε τώρα και θα ξανάρθει. Αυτό το άτομο που θέλετε να προσεγγίσετε, για ποιο λόγο θέλετε να το προσεγγίσετε? Αυτό δεν μπορώ να σου το πω. Είναι ένα άτομο που θέλουμε να το κάνουμε να έρθει με τα νερά μας. Τα μαρά μας. Για λέγε, έχεις καμία ιδέα? Κυρία Αντάλια. Μαμ. Τι μαμ? Θα του κάνετε μαμ. Εμένα η ξαδέλφη μου ήθελε έναν. Αυτός ούτε που γυρνούσε να την κοιτάξει. Και του κάνανε μαμ. Αυτή και η μάνα της. Και ήρθε από μόνος του. Κυριακή μεσημέρι ήτανε. Και τη ζήτησε σε γάμο. Ας το καλό, λαλό. Και πώς το έκαναν αυτό? Τους βρήκε μια γριά ένα ξορόσκα που έλεγε ότι για να τον δέσουνε έπρεπε Σάββατο βράδυ με σέλινο να βγει σε ένα ξεφέσκα μια αρίρα. Έχουμε γυρά, αρίρα. Ωραίο. Και να χορέψει γυμνή κρατώντας στα χέρια της 2 φύλλα αγριοσικιάς. Σας. Άλλη δηλαδή. Αμέ. Και βγήκε η μάνα της και χόρεψε. Και είπε και κάτι λόγια που της τα έδωσε και αυτά η γριά. Για να μην σας τα πολυλόγω. Τον άλλο μήνα κλείνουνε 3 χρόνια παντρεμένοι. Και τι χώρος είναι αυτός? Ζως. Σάμπα, αφρούμ, style, τι? Είναι βήματα συγκεκριμένα. Ανέμενα. 7 στροφές γύρω από τον εαυτό σου και 7 βηματάκια αγγλικά. Και όλα αυτά 7 φορές. Σέρες. Και με τα φύλλα της αγριοσικιάς στο χέρι. Χέρι. Σηκωθείτε να σας δείξω. Κρατήστε και αυτά. Έτσι. Όσο και σας ανεδίθω. 7 στροφές, σέρες, γύρω από τον εαυτό σας και 7 πηδηματάκια κυκλικά. 1, 2, καλά δεν τις κάνω τώρα, λες γιατί θα ζαλιστώ. Ναι. Και 7 πηδηματάκια κυκλικά. Και να καταλάβατε, εκεί από όπου ξεκινήσει. Χέντες κυλίξετε εκεί από όπου ξεκινήσει. Είναι και σκοπό. Πάει χέντες κυλίξετε.